Γιατί μετά από επίδειξη. τόσα χρόνια δεν γίνεσαι τέτοια κατάσταση. Βέβαια σε κάποιες χώρες από αυτές που εσύ μου λέει ο Σπύρος ασχολείσαι, θα τους έρθει όχι διαμάντι. Έχω δώσει εγώ αρκετές. Εν τω μεταξύ ο Βασίλης ο Σεβιτζόγλου είναι φίλος μου και πατριώτης. Πρόσφατα κάναμε πριν 2-3 χρόνια, αλλάξαμε καρβουνάκια, ο αεροσυμπιαστής είναι έτοιμος. Ναι. Μήπως χρειαστεί, επειδή είναι πολλά τα χρόνια, καρβουνάκια στο κινητήριο. Ναι. Κάτσε να σου ανάψω το κεφούς. Ναι. Ο αεροσυμπιαστής είναι διαμάτι, δουλεύει τίποτα. Δηλαδή αν βάλει ένας έφερνα μάσουλα και τίποτα όταν χρειαζόταν. Βάλτε λίγο πιο γρήγορα. Ο Μίλιος ο συγχωρεμένος ο Σωτήρης μου την έφερε εδώ και την δήλωσε. Δεν καταλάβεις.